Λοιπόν, λίγο διαφορετικό σκηνικό αυτή τη φορά. Βρισκόμαστε στην κουζίνα. Όπως είπαμε, εξοπλίζουμε το σπίτι με καινούργια πράγματα. Οπότε πήρα αυτό εδώ. Potato Express, το express της πατάτας. Μαγειρεύει λέει όλου του είδους πατάτες, πράσινες, κίτρινες, κόκκινες, μπλε, γλυκοπατάτες, τα πάντα. Σου κάνει λέει κάθε φορά το ίδιο ατιμισμένο προϊόν, τα πόσες φορές μικροβημάτων, τέλεια αποτελέσματα και λέει ότι μαγειρεύει μέχρι 4 πατάτες στη σειρά. Από πίσω τι έχει. Ναι, καλαμπόκια τορτίγια. Το ψωμί μπορεί να το πάρει, λέει εδώ μέσα και μαλακώνει. Κάνει λέει ένα θύλακα ατμού και σου μαγειρεύει τι πατάτε σε 4 λεπτά. Φοβερή γεύση πραστή πατάτα, λέει εδώ, ναι, παπάρια. Μπρόκολο με τσένταρ, τσίλι τσίζ, μαρσμέλο για. Μαρσμέλο με και λίγο πατάτα, ωραία. Τέλο πάντων, για να δούμε. Ξέρω γίνεται λίγο telemarketing η φάση, αλλά αφού τα παίρνω και αυτά, γιατί να μην σα τα δείξω, δεν σου χρειάζεται ψήτη κανένα. Τόσο πουλάκι. 500 προειδοποιήσεις. Ό,τι να είναι, ναι. Ναι. Βάλε μία με 4 κεφαραστές πλημμένες πατάτες μέσα στο ποτήρι του εξές. Κλείσε το αυτό εδώ λογικά. Τι λέει, βάλε το στο φούρνο και κάνω για 4 λεπτά. Βγάλε την πατάτα προσεκτικά και enjoy. Και σου λέει ότι δεν, μπορεί να μείνει 4 λεπτά. Αρχίζει και θα του πάρει τώρα ο Κινέζος. Μπορεί λέει, σου λέει να μείνει 4 λεπτά. Εξαρτάται από το φούρνο, το μέγεθος της πατάτας και από άλλους παράγοντες. Άμα χρειαστεί να το βάλεις κάνα λεπτάκι ακόμα λέει παραπάνω. Λέει εντάξει, στο πρόγραμμα είναι. Τέλος πάντων, οπότε τι κάνουμε. Μια γλυκοπατάτα μέσα. Και μία απλή. Τώρα δεν ξέρω αν οι κινέζικες πατάτες είναι πιο μικρές, αλλά αυτές τουλάχιστον μπήκαν ίσα ίσα. Οπότε βάζουμε στο φουλ και περιμένουμε. Για να δούμε. Ατμός βγαίνει, αλλά από ό,τι βλέπω, τουλάχιστον αγγίζοντάς τες, δεν πρέπει να έχουν ψηθεί. Κάμε μια δοκιμή. Ναι, η γλυκοπατάτα ειδικά για κανένα λόγο. Είναι ακόμα πολύ σκληρή. Κάτσε να δούμε μήπως είναι το μέγεθος και η μικρή πατατούλα έχει γίνει. Ναι. Τούβλο. Οπότε, τις ξαναβάζω μέσα. Και επειδή ο Κινέζος ήταν πολύ αισιόδοξος και νόμιζε ότι σε 4 λεπτά θα έχουν γίνει οι πατάτες, θα τις αφήσω μέσα άλλα 5 λεπτάκια. Ωραία, φτάσαμε 9 λεπτά στο σύνολο και κάτι ακούγεται εκεί μέσα. Λοιπόν,
Ναι, όπως το περίμενα. Η γλυκοπατάτα, αν και στο εξωτερικό μέρος έχει ψιλογίνει, μέσα είναι ακόμα ομή. Με 9 λεπτά. Μάλιστα. Για να δούμε τη μικρή πατάτα, μήπως είναι θέμα γλυκοπατάτας. Η μικρή πατατούλα. Ναι, εδώ πέρα είναι σαφώς καλύτερα τα πράγματα. Εδώ πέρα σε αυτή την πατάτα. Να δούμε. Ναι, η μικρή πατατούλα έχει ήδη γίνει, κάτι θορύβους κάνει, τη ζυρίζει μόνη της. Κρατάει μια χαρά. Μια χαρά. Δηλαδή, για την γλυκοπατάτα, εντάξει, η γλυκοπατάτα βέβαια είναι και ολόκληρο θηρίο. Ήταν αυτή γύρω στα 500 γραμμάρια, μισό κιλό. Οπότε, αυτή εδώ για μικρές πατατούλες και να βάλεις 4, εντάξει, όχι 4 λεπτά φυσικά που λέει η συσκευασία πάνω, αλλά άμα θες ένα δεκάλεπτο να τα πετάξεις κάτι στο φρόνο υπергυμάτων όσο ετοιμάζεις κάτι άλλο για να έχεις πατατούλες ή για καμία σαλάτα ή για να φας αυτή με κρεμμύδι και μαγιονέζα, δεν ξέρω τι θες να κάνεις πατατοσαλάτα, φαίνεται μια χαρά. Ναι, αλλά 9 λεπτάκια τώρα μπορείς να βράσεις και το νερό και να περιμένεις. Τέλος πάντων, για γλυκοπατάτες σίγουρα δεν θα το πάρω. Για αυτό εδώ το πράγμα. Για μικρές πατατούλες είναι μια χαρά. Θα το χρησιμοποιήσω πολύ, μάλλον όχι. Αλλά αν είναι για καμιά πατατοσαλάτα ή τίποτα τέτοιο για γρήγορα,